Τέτοια, δεν χωρίς υπερβολές τώρα, ρε. Φαντάζομαι ότι ήταν στα παιδιά. Ήταν 30 κιλά. Ναι. Ακούς. Ναι, ακούω, λέγε. Ήταν 30 κιλά. Αυτός ήταν πρωτοπαλίκαρος στην Αθήνα είναι. Βγάζει πιστόλι και ρίχνει αβέρτα. Όλα τα κανονίζουμε και άσους να νομίζουν. Ξέρουν πως τους βρίζουνε και παρόλα αυτά συνεχίζουνε. Εδώ δεν περνάνε πλάκες, μόνο του τάφου σου και σκληρές ατάκες. Μια ζωή πελάτες, μια ζωή στη φέρμα. Παίξω άντρας και θα σου σπάσω τον αφιένα. Δεν έχω παράπονο, φοβάστε και τον ίσιο σας και βλέπετε το θάνατο ακόμα και στο ξύπνο σας. Όλα αυτά μήπως σου φαίνονται χλωμά, μήπως τα είπα λιγάκι ομά. Άρε μπάγλαμα, εφτάνομα σε ένα δωμά. Πέφτει και κοιμά, κοιμάται βαθύ. Άρε το παιδί, ρουφιανεύει στους μπάτσους, μπήκε μέσα και καλό περνάει η αδερφή. Όλοι μπιστολέρο που ο κόλλος σας έχει ανοίξει σαν καπέλο. Σομπρέρο, είμαι καβαλιέρο, σου τη σχώνω και χωρίς ναρκωτικά γέρο. Ναι. Δεν το μας. Και λέω αυτό τι το κάνουμε, λέω, πάντα πάμε αυτό. Και πετάει και το ένας και μου λέει μαλάκα, μου λέει μη μιλάς, μου λέει αυτός, μου λέει έχει φάει κόσμο το πάνω. Μιλάνε και για τάξεις, με τα δάχτυλά τους κάνουνε διατάσεις. Ό,τι πράξεις θα εισπράξεις. Μηνυσάκι δες πούστρες με χαρτί J5 ναρκωμανείς. Μην τρελαίνεσαι, είμαι ευθύς. Μη χωθείς, δεν μπορείς, θα χαθείς. Είσαι γάμα και είμαι αλφας διαλογής. Μη σκεφτείς και μη χρησιμοποιείς λάθος λέξεις, γιατί θα βιαστείς. Ρουφιανό που στάρφα καταλόγου τελευταία σκοπής. Πάλι σας ξεφτύλισα και όχι δεν μίλησα. Εδώ είναι αμαλιάδα και το δεν χωράει πουτάνες. Χώνεψε το παίζω με το λεξιλόγιο. Και το πότε θα τελειώσετε το λέμε εμείς και είναι στο ημερολόγιο. Το απουσιολόγιο το γέμιζα. Πικρά σας κέρασα πριν λίγο αφού ξέρασα. Έβγαλα τα άντερα σας, όχι τα δικά μου. Θύρα 7 και ζήτω η γενιά μου, η μπάξη μακριά μου. Ένα ευχαριστώ στην οικογένειά μου. Δεν είσαι γκόμενά μου, δεν σε πάω, δεν σε θέλω, μου τη πας. Φύγε από μπροστά μου. Πολύ αέρα έδωσα και με το παραπάνω. Ελάτε όλοι θρή να δούμε ποιος είναι υπεράνω. Respect όλα απλά. Η φάση είναι της φάσης μου φάση. Δεν μιλάμε από κινητά. Κάτσε καλά, μην τα ξαναπώ. Βαρέθηκα να σε μειώνω σε ολόκληρο λαό. Και κάτι τελευταίο για να μην ξεχαστώ. Ελάτε όλοι οι αντίπαλοι να σας μοιράσω το καβλί μου. Φωνάζοντας σας μα και κάτσω και δίνοντάς σας ένα στραπάτσο. Σκοπός με αυτό που λέτε μουσική εγώ να το βουλιάξω. Μουσική εγώ να το βουλιάξω, ντάβα. Δεν είχα πάρει αυτό, να του κουμπίσει στο χέρι, λέει, να σου πυροβολεί στο κεφάλι. Δεν αστείευεται αυτό, λέει. Σόπα ρε. Ναι, ρε μαλάκα, έχει βγάλει τόσα χρόνια μέσα. Σου έβγαλε μια ισόβια. Τώρα και να ξαναμπεί πάλι στα χέρια του, ένα μήνα θα είναι πάλι έξω. Έχει βγάλει ισόβια. Διπλή δολοφονία και τεμαχισμό, μαλάκα. Τεμαχισμό!